Ιησού Θεότο και χαράν εμείς ασχετικουμένοι, εξού παρανέτηρε ο ίδιος και τη δικαιοσύνη, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν έδωκε την ευλογία, και καταργήσας τον θάνατο, εδωρήσατο ημίν ζωήν την αιώνιον. Και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτούς ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και των ελαιών, και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Μονή ταύτη, εν της οίκης των εορταζόντων και εν το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας, πιστούς δούλους σου αγίασον. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζώπιο σου πνεύμα την ηγεάη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Στον Κύριον, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Ρουσιετό και θαγκέπινασαν, ιδεύθυνούνε στον Κύριον, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πατέρες μου και αδερφοί μου, να αγιαστούν. Ακόμη και αυτά τα χρώματα, όταν ζωγραφίζω με μία εικόνα, αγιάζονται. Ακόμα και αυτή η άρτη που μόλις προηγουμένως υψώσαμε ή προσφέρατε εσείς
οι εορταστές και πανηγυριστές της Αρακιώτισσας, και αυτοί οι άρτοι αγιάζονται. Αρχιεπισκόπου ημών νεοφύτων και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κυρεόμεθα υπερ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την ίσοτα αυτή, των ευεργετών, των ειδών αφιερών, των αναγεννητών και ευλαβών προσκυνητών, της Αγίας και Ιεράς Μονής αυτής, και πάντων των επιτελούντων, την Αγίαν εορτήν και πανήγυριν ταύτη, μετά των οικείων αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Την αυτήν, την Αγία και Χριστία, την Ιερά Μονής αυτής, την ίσοτα αυτήν, από τις μνημούς μου κατά προτιμού μυρός μαχαίρας, και επιδρομήσαν των φιλομιστήρων που έχουν ευκολείς θανάτου, και φρύμιον ερμενή και διάλακτομενές και των αλλαγών, και φιλάνθρωπος Θεόν ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε, βάσαν οργή και νόσον, την καθημών κυρμένης, και είσαστε ημάς, έκτιζε συγκειμένη, και αυτού αμυνία.